Είπαμε χτες στην συζήτηση επί της αρχής ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να υπερασπιστεί το σχέδιο νόμου καταφεύγοντας και σε υπεκφυγές και σε διαστρεβλώσεις θέσεων και σε ορισμένες κορώνες που διατυπώνει, και νομίζω ότι η χθεσινή συζήτηση, ιδιαίτερα ορισμένες τοποθετήσεις κάποιων βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και της ίδιας της Υπουργού Εσωτερικών, επιβεβαίωσε αυτή την εκτίμηση που είχαμε κάνει. Εμείς θέσαμε μια σειρά ουσιαστικά πολιτικά ζητήματα και μια σειρά επιχειρήματα, τα οποία τα είχαμε θέσει και το 2019, όταν συζητήθηκε για πρώτη φορά ένα σχέδιο νόμου για την ψήφο των αποδήμων, αυτό που ισχύει σήμερα, και το 2021, όταν έγινε η πρώτη απόπειρα της προηγούμενης κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας να άρει τις προϋποθέσεις που υπήρχαν. Σε αυτά τα ζητήματα τα οποία θέσαμε δεν πήραμε καμία ουσιαστική απάντηση από τη μεριά του Υπουργείου Εσωτερικών. Οι απαντήσεις της κυρίας Κεραμέως ήταν απαντήσεις, με συγχωρείτε κυρία Υπουργέ, επίπεδου διαδικτύου και τρόλ. Αυτό ήτανε. Ουσιαστική απάντηση δεν πήραμε σε τίποτα από όλα αυτά. Θυμόμαστε και τη συζήτηση που είχε γίνει και με τον κύριο Θεοδωρικάκο και με τον κύριο Βορύδη, όπου και τότε είχαμε διατυπώσει ενστάσεις και τότε υπήρχε αντιπαράθεση, αλλά είχαν να αντικρούσουν ορισμένα επιχειρήματα. Εδώ χθες δεν πήραμε καμία απάντηση. Είπαμε ότι δεν νοείται να δίνεται ένα δικαίωμα, γιατί δίνεται δικαίωμα, είναι το δικαίωμα συμμετοχής στους εκλογικούς καταλόγους του εξωτερικού, χωρίς να υφίσταται καμία απολύτως υποχρέωση. Αυτό είπαμε. Ότι δηλαδή διευκολύνονται κάποιοι ψηφοφόροι, οι οποίοι θα κάνουν πολιτικές επιλογές από τις οποίες δεν θα έχουν καμία απολύτως συνέπεια. Και αναφέραμε ορισμένα παραδείγματα. Αναφέραμε τα παραδείγματα της φορολογίας, της σύνταξης, της παιδείας, της υγείας, της εξωτερικής πολιτικής, ως αντίληψη ότι πρέπει ένα δικαίωμα να συνδέεται με κάποια υποχρέωση. Και η απάντηση που μας δώσατε σε αυτή την ένσταση, η οποία, να ξέρετε, είναι ένσταση που διατυπώθηκε και στα σχόλια της διαβούλευσης. Υπήρχαν πάρα πολλά σχόλια στη διαβούλευση που έθεταν αυτό το ζήτημα. Πώς είναι δυνατόν να διευκολύνονται εκλογές όταν από τις πολιτικές του επιλογές δεν θα έχουν καμία απολύτως συνέπεια οι ίδιοι. Και η απάντηση που πήραμε από την κυρία Κεραμέως είναι: τι είναι αυτά που λέτε, η δημόσια υπηρεσία και όποιος πηγαίνει σε ιδιωτικό, αν θα μπορεί να ψηφίσει κτλ. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Θέσαμε επίσης το ερώτημα και το ζήτημα ότι η ψήφος των αποδήμων συνδέεται άμεσα με το δίκαιο της ηθαγένειας και με το δίκαιο της εγγραφής, με την εκλογική νομοθεσία και την εγγραφή στους εκλογικούς καταλόγους. Και γιατί συνδέεται άμεσα? Συνδέεται άμεσα διότι ο τρόπος απόκτησης της ελληνικής ηθαγένειας, το δίκαιο του αίματος, το οποίο μπορεί να ανατρέχει σε τρίτης, τέταρτης γενιάς μετανάστες, δίνει τη δυνατότητα μίας απροσδιορίστης διεύρυνσης των εκλογικών καταλόγων. Αυτά τα ζητήματα συνδέονται. Ποια ήταν η απάντηση που πήραμε από την κυρία Κεραμέως? Φοβάστε την ψήφο των αποδήμων? Αντί να απαντήσει επί της ουσίας για τα ζητήματα αυτά, και μάλιστα εδώ υπήρχαν και απόψεις που διατυπώθηκαν και από τον κύριο Πλεύρη και από άλλα κόμματα και από τον κύριο Καζαμία, αν δεν κάνω λάθος, λέει οι 800.000 είναι και λίγοι. Πρέπει να ψηφίζουν 3 και 4 εκατομμύρια. Αν σε αυτά τα ζητήματα δεν υπάρχει ρύθμιση, δυνητικά εκεί μπορεί να φτάσει ο αριθμός. Αλλά αυτό θα πρέπει να το πείτε έτσι. Θα πρέπει να το πείτε έτσι στον ελληνικό λαό για να ξέρει πού οδηγεί η ρύθμιση αυτή που κάνετε. Και το πιο σημαντικό φυσικά, στο οποίο δεν πήραμε καμία απολύτως απάντηση, ήταν όσον αφορά τη διεθνή πρακτική. Ευρωπαϊκές χώρες, Γερμανία, βάζουν προϋποθέσεις. Η Αυστραλία βάζει προϋποθέσεις. Μετά από 6 χρόνια απουσίας, διαγράφει τους απόδημούς της από τους εκλογικούς καταλόγους. Εμείς δεν είπαμε να υιοθετήσουμε αυτό το μοντέλο, αλλά υπάρχει μία λογική και υπάρχουν και ορισμένα κριτήρια. Μάλιστα, μία βουλευτής εχθές της Νέας Δημοκρατίας
επικαλέστηκε το παράδειγμα της Αυστραλίας, το μοντέλο της Αυστραλίας, και λέει ότι στην Αυστραλία ψηφίζουν πάρα πολλές εθνικότητες. Βεβαίως, ψηφίζουν οι μετανάστες, μεταξύ των οποίων και Έλληνες μετανάστες που ζουν στην Αυστραλία, ζουν εκεί, εργάζονται εκεί και έχουν και δικαίωμα ψήφου. Η Αυστραλία όμως απόδημη, μετά τα 6 χρόνια διαγράφεται από τους εκλογικούς καταλόγους. Τι έχετε να αντιπροτείνετε, τι έχετε να πείτε όσον αφορά το ζήτημα της διεθνούς πρακτικής? Δεν είπατε τίποτα. Δεν τη λάβατε καν υπόψη. Μπείτε να δείτε στο Υπουργείο Εσωτερικών, μου το στείλανε σήμερα, απλά δεν έχω το χρόνο να το διαβάσω. Στο Υπουργείο Εσωτερικών της Δανίας, τι προβλέπει για τους απόδημους τους Δανούς με κατηγορίες. Πάνω από 8 χρόνια, τι γίνεται με τους δημοσίους υπαλλήλους, τι γίνεται αυτούς που υπηρετούν σε διπλωματικές αποστολές της Δανίας κτλ. Βάζουν κριτήρια. Είναι τυχαίο ότι αυτές οι χώρες, όλες οι χώρες, βάζουν κριτήρια? Για να μην μιλήσω για ορισμένες που τα απαγορεύουν εντελώς. Ιρλανδία, Ισραήλ και ούτω καθεξής. Και το μόνο που είπε ο κύριος Λιβάνιος, μόνο ο κύριος Λιβάνιος προσπάθησε να πει κάτι στο ζήτημα αυτό, είναι ότι και εκεί πέρα το ξανασκέφτονται κτλ. Πέραν τούτου δεν. Είναι τυχαίο ότι αυτές οι χώρες βάζουν συγκεκριμένα κριτήρια? Διαβλέπουν κάποιο κίνδυνο? Προφανώς και διαβλέπουν κάποιο κίνδυνο. Διαβλέπουν τον κίνδυνο οι εκλογές τους να επηρεάζονται από απόδημους που έχουν χάσει την επαφή, την πραγματική, την ουσιαστική. Δεν μιλάμε την νοσταλγία ή το συναισθηματικό δεσμό ή την αγάπη που είναι δεδομένη για αυτούς τους ανθρώπους. Έχουν χάσει όμως και τη γνώση των εξελίξεων, διαμορφώνουν συνείδηση και κριτήριο με τις κοινωνικές και πολιτικές συνθήκες μιας άλλης χώρας και όχι της δικής τους χώρας, και άρα είναι και ευάλωτοι ενδεχομένως και σε οργανωμένα συμφέροντα που μπορεί να επηρεάζουν και το αποτέλεσμα των εκλογών και την εκλογική διαδικασία. Είναι χαζοί όλοι αυτοί που βάζουν συγκεκριμένα κριτήρια και τα οποία εσείς τα αγνοείτε αυτή τη διεθνή πρακτική? Προφανώς και όχι. Αλλά ίσως ισχύει το νέο δόγμα, αυτό που είπε στη συνέντευξή του στο Sky ο κύριος Μητσοτάκης, ότι τα ζητήματα της κυριαρχίας είναι σχετικά. Υπάρχει μια σχετική έννοια περί κυριαρχίας. Αυτό είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Μάλλον είναι το νέο δόγμα. Και εν όψη διάφορων διευθετήσεων που προωθούνται σε μια σειρά μέτωπα. Απέναντι λοιπόν σε όλα αυτά υπήρχε η καθαρή θέση του ΚΚΕ, που βάζει συγκεκριμένα κριτήρια προκειμένου να διευκολύνονται οι ψηφοφόροι εκείνοι που οι συνθήκες ζωής τους προσομοιάζουν με αυτές όσων ζουν στην χώρα του ελληνικού λαού. Και σε ό,τι αφορά τη γενιά, τη λεγόμενη γενιά του brain drain που έφυγε τα χρόνια της κρίσης, αυτοί οι άνθρωποι έμπαιναν σχεδόν αυτόματα και εγγράφονταν στους εκλογικούς καταλόγους. Είπατε για το αν είμαστε ευχαριστημένοι για τον αριθμό που ενεγράφησαν. Προφανώς και όχι. Γιατί δεν κάνετε μια συζήτηση, μια οργανωμένη συζήτηση όμως, όχι τα 15 λεπτά ενημέρωσης που κάνατε στο Υπουργείο Εσωτερικών. Όταν συζητήθηκε ο νόμος του 2019, έγιναν 3 συνεδριάσεις της διακομματικής, πολύ ωραίες, στο Υπουργείο Εσωτερικών. Και κάθισαμε και είδαμε μια σειρά ζητήματα και μια σειρά πλευρές. Δείτε για ποιο λόγο γράφτηκαν τόσοι λίγοι. Ήτανε θέμα τεχνικό και οργανωτικό? Αυτό δεν αφορά τα κριτήρια όμως. Αφορά τις τεχνικές και οργανωτικές ελλείψεις του ελληνικού κράτους. Και όχι τα κριτήρια, που είναι πολιτικό ζήτημα και όχι τεχνικό. Αφορά άλλα ζητήματα. Να δούμε κάποια κριτήρια που χρειάζονται κάποια βελτίωση. Άλλο αυτό και άλλο δεν υπάρχει κανένα κριτήριο. Και επίσης, υπάρχει και το εξής παράδειγμα. Το είπανε σήμερα και στην ακρόαση φορέων. Στις ευρωεκλογές δεν υπάρχει κανένα κριτήριο όσον αφορά όσους ζουν στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτόματα ο άλλος εγγράφεται στους εκλογικούς καταλόγους. Εκεί γιατί εγγράφησαν μόνο 15.000. Μόνο 15.000. Δεν υπάρχει περιορισμός. Κι όμως γράφτηκαν μόνο 15.000. Υπάρχει ένας περιορισμός. Ποιος είναι αυτός ο περιορισμός? Ότι πρέπει να επιλέξουν αν θα ψηφίσουν την ελληνική λίστα ή την γερμανική, τη σουηδική κτλ. Και τι επιλέγουν αυτοί οι άνθρωποι? Και σωστά λέμε εμείς. Και σωστά. Επιλέγουν να ψηφίζουν τις λίστες των χωρών στις οποίες ζουν. Γιατί? Γιατί έχουν συνδέσει τη ζωή τους, την τύχη τους κτλ. Με τις εξελίξεις σε αυτή τη χώρα. Και τους ενδιαφέρει περισσότερο να συμμετέχουν για να εκλεγούν οι Γερμανοί, οι Σουηδοί, οι Δανείοι κτλ. Ευρωβουλευτές και όχι οι Έλληνες.
Αυτό δεν είναι ένα κριτήριο και ένα στοιχείο γιατί πρέπει να υπάρχουν κριτήρια και να μπαίνουν προϋποθέσεις. Φυσικά. Λοιπόν, κύριε για αυτά. Γιώκα, τελειώνω, επειδή μιλάτε 10 λεπτά σχεδόν, ολοκληρώστε αν θέλετε. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, λέγοντας ότι εμείς αυτά θα επιδιώξουμε να αναδείξουμε και στην Ολομέλεια και στη συζήτηση με το λαό, για να εξηγήσουμε πάρα πολύ καθαρά τι επιχειρείτε να κάνετε και εσείς ως κυβέρνηση και οι συνοδοιπόροι σας, ακροδεξιά κόμματα. Το ΠΑΣΟΚ μας έχει μπερδέψει και οφείλω να το πω, είναι με δύο γραμμές, για όποιον καταλαβαίνει. Είναι δύο γραμμές του ΠΑΣΟΚ. Άλλη είναι η γραμμή της εισήγησης του κυρίου Δουδονή, άσχετα αν λέει το ψηφίζει, και άλλη είναι η γραμμή άλλων βουλευτών του ΠΑΣΟΚ. Γιατί η εισήγηση του κυρίου Δουδονή, και η σημερινή και η χθεσινή, δεν είναι η εισήγηση του υπέρ, είναι η εισήγηση τουλάχιστον του παρόν. Άλλοι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ έχουν άλλη στάση. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα αυτά και ο καθένας θα αναλάβει την ευθύνη του. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιώκα.